ήρθε η ώρα να σας ζητήσουμε τα δελφίνια μας. Ξεκινώντας από δεξιά, η Ελένη με τη Σκάλια. Η Σκάλια είναι 8 χρονών και είναι σίγουρα η πιο ιδιαίτερη. Είναι τεχνικιάρα και συνήθως καταφέρει και κάνει το δικό της. Η κρατήσει η Φιγένεια με τον Ιάσο, με 5 χρονών, είναι πιο ποπειρός και παραγωγικός. Και η Φιόλη, που είναι επίσης 5 χρονών και είναι η καρτίνα της παρέας. Είναι πιο ενθουσιώδης και έξυπνη. Με τον Ερμή, που είναι 7 χρονών και είναι ο αρχηγός της παρέας. Είναι ο μεγαλύτερος σε μέγεθος και δύναμη. Ένα μικρό άλμα. Τώρα θα έρθουν πιο κοντά μας και να μάθουμε και μερικά πράγματα για τα δελφίνια. Τα δελφίνια είναι θηλαστικά ζώα, όπως εμείς οι άνθρωποι. Για να είναι μωρά και θυλάζουν όπως εμείς. Και επίσης έχουν πνεύμονες και αναπνέουν με τους πνεύμονες τους. Για να αναπνεύσουν ανεβαίνουν στην επιφάνεια για να πάρουν οξυγόνο. Παρακαλώ μόνο να κάθεστε κάτω για να βλέπουν και οι πίσω σας. Αυτά που σας δείχνουμε, τα οποία χρησιμοποιούν για να μπορούν να περιστρέφονται μέσα στο νερό με απίστευτη δεξιότητα. Επίσης έχουν ένα ραχείο και δίκαιο που βοηθάει να διατηρούν την ισορροπία του μέσα στο νερό, να κολυμπούν. Ναι, έπλασε το μωρό. Το στόμα τους είναι ιδιαίτερα δυνατό. Αποτελείται από 70 με 100 δόντια, τα οποία χρησιμοποιούν για να πιάνουν τη λία τους και όχι για να τη μασάρουν. Τρώνε ψάρια όπως ρέγγες, σουβλιά και κολλιούς και καμιά φορά καλαμάρια, τα οποία καταπίνουν ολόκληρα. Τρώνε περίπου 7 με 10 κιλά ψάρι την ημέρα. Πάνω στο κεφάλι τους έχουν ένα σύστημα ηχοεδοτισμού, το οποίο τους βοηθάει να εντοπίζουν τη λία τους ή οποιοδήποτε άλλο αντικείμενο στο νερό ή ακόμα και κάτω από την άμμο. Τα δελφίνια, όπως είπαμε, είναι θηλαστικά. Έχουν πνεύμονες και αναπνέουν αέρα. Δεν έχουν μύτη, αλλά αναπνέουν από το φυσιτήρα που βρίσκεται στο πάνω μέρος του κεφαλή τους. Για να ακούσουμε τον ήχο που κάνουν όταν εκπνέουν. Από το ίδιο σημείο επίσης παράγουν και διάφορους άλλους ήχους τους οποίους χρησιμοποιούνται για να επικοινωνούν μεταξύ τους. Τους ήχους παράγουν και μέσα στο νερό και έξω από το νερό. Κάθε μέρα ακολουθούμε μια εκπαίδευση για ιατρικούς λόγους, όπου θα έχουμε εκπαιδεύσει να δείχνουν την ουρά τους, στην οποία βρίσκονται κάποιες πλέβες και έτσι μπορούμε να παίρνουμε δείγμα αίματος για όλες τις απαραίτητες εξετάσεις. Αυτή είναι μια πολύ απλή διαδικασία για τα δελφίνια, δεν περίσταται με κάθε μέρα αίμα περίπου μια φορά το μήνα. Η εκπαίδευση των δελφινιών βασίζεται μόνο στην επιβράβευση και ποτέ στην τιμωρία. Γι' αυτό χαρακτηρίζεται μετά από κάθε συμπεριφορά να επιβραβεύουμε ένα ψάρι.
πολύ ηλιοδέρμα και αυτό τους βοηθάει να αναπτύσσουν πολύ μεγάλες ταχύτητες και να μειώνουν την αντίσταση του νερού. Το πάνω μέρος του σώματός τους, το ραγείο φτερίγιο, βοηθάει να διατηρεί την ισορροπία του σώματος και επίσης η ουρά που είναι πολύ δυνατή θα βοηθάει να έχει περισσότερη όρθωση στην ταχύτητα. Κάνουν τα 40 με 45 χιλιόμετρα όταν αυτό το Τα δελφίνια κυνηγάνε σε κοπάδια, κάπως έτσι όπως τα βλέπετε τώρα, μπορεί να τα συναντήσετε και στο Αιγαίο. Όταν κυνηγούν μπορούν να φτάσουν μέχρι 300 μέτρα βάθος και μπορούν να κρατήσουν την αναπνοή τους γύρω 15 λεπτά. Η ουρά της αντίθεση με τα ψάρια κουνιέται πάνω κάτω και όχι αριστερά-δεξιά. Ένα διπλό άλμα. Η οικογένεια στο νερό. Και να το δούμε άλλη μια φορά. Ένα θερμό χειροκρότημα για την οικογένεια. Και κάπως έτσι σπρώχνουν τους ναυαγούς εκτός στην ξηρά τα δελφίνια. Τα δελφίνια είναι πολύ κοινωνικά ζώα και περνούν πολλές ώρες της ημέρας τους παίζοντας μέσα με άλλα δελφίνια ή με διάφορα αντικείμενα που βρίσκουν στο νερό. Κάπως έτσι. Κοίτα, κοίτα! Και όμως αν αυτό ήταν μια σακούλα ή κάποιο λάστιχο θα μπορούσε να κολλήσει στο φυσιτήρα με τραγικές συνέπειες για το δελφίνι. Και σηκώθηκε να σου Το μεσημέρι αφήνουμε διάφορα αντικείμενα στην πισίνα, διάφορα παιχνίδια για να παίζουν τα δελφίνια μας. Είναι ένα παιχνίδι που ανακάλυψε μόνος ο Ερμής κάποιο μεσημέρι. Ένα θερμό χειροκρότημα για τον Ερμή. Ο Ερμής επίσης έχει ένα πολύ ιδιαίτερο τρόπο να κάνει άλματα.